Το Κέντρο Ελληνικής Νοηματικής Γλώσσας έχει καταστήσει την εκμάθηση νοηματικής γλώσσας προσιτή σε όλους, όπου και αν βρίσκονται. Το ΚΕΝ διαθέτει έμπειρο και καταρτισμένο προσωπικό με άρτια εξοπλισμένους χώρους εκμάθησης νοηματικής γλώσσας στη Θεσσαλονίκη. Κάντε το καλοκαίρι σας ακόμη πιο ευχάριστο, μαθαίνοντας μια συναρπαστική και διαφορετική γλώσσα. Το Κέντρο Ελληνικής Νοηματικής Γλώσσας ταξιδεύει παντού. Το πρόγραμμα τηλεκπαίδευσης, μετά από πολυετή εξέλιξη, έκανε αποτελεσματική και προσιτή την εκμάθηση νοηματικής γλώσσας, είτε μέσω των συνεργατών μας σε όλη την Ελλάδα, είτε ακόμη και από το σπίτι σας, με μόνιμη τεχνική υποστήριξη από εξειδικευμένο προσωπικό μας. Οι συνεργάτες μας διαθέτουν ειδικά διαμορφωμένους και εξοπλισμένους χώρους προσαρμοσμένους στις ιδιαίτερες ανάγκες της εκμάθησης της νοηματικής εξ αποστάσεως. Οι εγγραφές για τα θερινά τμήματα του Κέντρου Ελληνικής Νοηματικής Γλώσσας άρχισαν. Μπείτε στη σελίδα μας για να μάθετε περισσότερα και να έρθετε σε επαφή μαζί μας. Μάθε νοηματική όπου και αν βρίσκεσαι.